Γεια σας παιδιά, είμαι ο Mr. Butterflies. Έχω να κάνω κάποιες ανακοινώσεις που προέρχονται από... Όχι, δεν ξέρω, κάποιες ανακοινώσεις. Εγώ θα φύγω, θα πάω Ολλανδία, θα πάω Αλβανία σε μία εβδομάδα περίπου. Θα κάνω αρκετά vlog να σας δείξω πως είναι εκεί πέρα. Όσοι μαλάκες λένε ότι όχι στην πορεία ή που το είναι της Μωμό και μαλάκες στο τετράγωνο, το μουνί της Χάριτης. Λοιπόν, έχω να πω ότι κάνει πολύ ζέστη, εντάξει λογικό. Εντάξει, Αθήνα, Πειραιά, εκεί πέρα δεν ξέρω στο πόσο γίνεται, νομίζω ότι κάπου στους 36, εκεί 36 παιδιά, Βόλος 40, εντάξει κάτω. Έχω να πω ότι, τι άλλο έχω να πω, αυτά, γεια σας, όχι πλάκα κάνω. Κάποιοι φίλοι μου είπαν, παιδιά, ξέρεις μαλάκα τι γίνεται με το Simboy και με το Suki και λέω, ναι, γιατί, τι θέλω να μάθεις, και μου λένε, ναι ρε παιδιά, ναι θέλω να μάθω ρε φίλε, και του λέω εντάξει, ήξερε κι αυτός κάτι. Μου είπαν αρκετοί να σχολιάσω Tuja και Simboy. Κοιτάξτε, ο Simboy απλώς ανεβάζει τραγούδια, σωστά, και ο Suki λέω, και ο Tuja είχε ανεβάσει τραγούδια όπως το κόνσαν 1, 2, 3, 4, 5 και ελπίζω το 6 από ό,τι έχω ακούσει. Ανέβασε και όλα, δεν έχει ανεβάσει, το Σεπτέμβριο θα ανεβαστεί με το Τσαλίκι το τραγούδι. Έχει κάνει vlog το 25ο, 23ο δεν θυμάμαι, vlog και δείχνει τι κάνει με το Τσαλίκι και είναι στην Κύπρο. Ο Simboy, μπερδεύομαι γαμό, ο Simboy νομίζω πως έκλεψε την ιδέα από το 2J για το Commentson που κάνει το 2J και λέει δεν θα κάνω κι εγώ ένα έτσι, πλάκα. Και από ό,τι καταλαβαίνω ο Simboy ο Simboy νομίζω ότι θα πάει καλύτερο το τραγούδι του. Καλύτερο τραγούδι του, απλό, μόνο αυτό. Από το Simboy, από το 2J. Και αυτό είναι. Μου είπαν να μας αρέσει περισσότερο ο 2J ή ο Simboy. Εντάξει, και οι δύο καλοί είναι. Εξαρτάται σε τι δουλειά κάνουν, έτσι. Ο Simboy αναβάζει τραγούδια και ο 2J ανεβάζει παιχνίδια, vlogs, Q&A. Ναι, πείτε μου εσείς τι άλλο έχει. Comments είναι αυτά που έχει κάνει, τα comments, το 1, το 2, το 3, εμένα μου αρέσει το 3 και το 4, το 5 όχι, sorry που το λέω, 2G, αλλά δεν μ' αρέσει ρε φίλε, το 5, θα δούμε το 6 πως είναι. Μου είπα να σχολιάσω το 4 με το Commission 4 του 2J με το Commission 1 του Simboy. Πρώτον, ο Simboy έχει τουλάχιστον νομίζω κάπου στα 1000, τι είναι αυτά, comment για το τραγούδι, τέλος πάντων. Και ο 2J στο 5 είχε, στο Commission 5, λέω, τώρα κανονικά λέω μαλακίες, 30.000, το λέει κιόλας, 30.000 comment. Στο 4 ή στο 3 έχει 10.000, στο 3 νομίζω 10.000. Ναι, όμως στο 4 μπορεί να έχει παραπάνω, πολλούς παραπάνω, μπορεί να έχει 10.000, 11.000, 12.000, δεν με ενδιαφέρει. Απλώς
Κάτσε, έτσι θέλω. Όσοι λένε ότι δεν μου πάει έτσι στα αρχίδια μου. Κάποιοι λένε... Τι κάποιοι λένε? Κοιτάξτε, ο 2J πήγε Ολλανδία για να κάνει το Commerson, σωστά? Ωραία. Ο Sinboy πήγε στη γειτονιά του και το έδειξε στο τέλος. Εντάξει. Τι ρε Sinboy τώρα να πούμε? Κι εγώ άμα θέλω πάω με 3 αμαξάρες π.χ. 2 καμπριολέ και ένα τζιπάκι στην Αλβανία εκεί πέρα. Φίλε, και σκηνοθετώ, θα πάρω 1000, ούτε 1000 ρε φίλε, 4.000, θα περάσω και το τουρισμό μη σου πω. Εντάξει, πλακάνω, δεν θα το περάσω. Απλώς μπορώ να δανειστώ κι εγώ από κάποιους φίλους μου, γιατί γονείς και τέτοια, ή από το ξεδέρφια μου που έχουν καμπριολέ και τέτοια. Μπορώ να πάω σε μια μπασκέτα ρε φίλε και να ανεβώ πάνω στην μπασκέτα και να τραγουδάω, ναι. Πρόβατα μιλάνε, οι ηλικοί μου πεινάνε. Πρόβατα μιλάνε, οι ηλικοί μου μιλάνε. Πεινάνε ή μιλάνε, δεν ξέρω. Απ' έξω το έχω μάθει σχεδόν. Εντάξει. Εμένα μου αρέσει έρωτας και ραμνοβόλος, υποτροφία. Με τα λεφτά του μπαμπά μου κάνω καριέρα. Το πρωί Παρίσι και το βράδυ στο Σιέρα. Καλά το λέω έτσι. Ναι. Αυτό, δεν έχω κάτι να πω. Αυτή είναι ένα βίντεο αντίδρασης. Δεν ξέρω. Κάτι θα γράψω για αυτή τη μαλακία, απλώς είναι σχολιασμός. Ένα σχολιασμός για το 2J και για το Sinboy, που έχει παίξει μεγάλη κόντρα μαζί τους, γιατί κάτι. Τώρα εγώ άμα ήμουν ο 2J, θα τον είχα αφήσει στο τόπο, δηλαδή δεν θα μπορούσε να μιλήσει καν. Δηλαδή ρε 2J τώρα σε κλέβει Commerson, δεν σε κλέβει, απλώς επειδή υπάρχει αυτή η κόντρα, λέει θα κάνω κι εγώ ένα Commerson να δω πώς θα πάει, όχι πώς θα πάει. Από ό,τι νομίζω, ο Sinboy σκέφτηκε θα πάρουν περισσότερα, επειδή εγώ τραγουδάω και τέτοια, θα πάρουν περισσότερα. Ωραία. Περισσότερα likes και προβολές και subscribes και τέτοια. Subscribes φίλε, τι έχεις μόνο τραγούδια, έχεις 20 τραγούδια και τα περισσότερα είναι για το πούτσο. Εντάξει. Κοιτάξτε, εγώ όλα τα έχω ακούσει, όλα μ' αρέσουν. Αλλά ο 2J θα παραμείνει 2J, ο Sinboy θα παραμείνει σε αυτή την κατηγορία που θα είναι. Το μαλλί το άγριο, το σκουλαρίκι εδώ πέρα που έχει ανοίξει το αυτί του, το έχει κάνει πύλη, τούνελ. Και ελπίζω να λυθεί, γιατί και ο 2J τώρα δεν θα κάθεται να ασχολείται με το κάθε μαλάκα. Δεν εννοώ το Sinboy μαλάκα. Απλώς δηλαδή ένας να του πει ναι ρε 2J, ο Sinboy θα την πάρει την κάτια. Θα πάρει τα αρχίδια του, εντάξει. Αυτό. Νομίζω ότι θα πάει καλά το βίντεο αυτό. Άμα θέλετε κάνετε subscribe, likes, με βοηθάει πάρα πολύ για να κάνω και άλλα βίντεο. Θέλω να κάνετε likes αρκετά άμα θέλετε. Όχι άμα θέλετε, πως δεν θέλετε. Θα σας γαμίσω ρε μαλάκες, άμα δεν κάνετε. Εντάξει, θα σας γαμίσω από πίσω και από μπρος με ταχύτητα φωτός. Μετά τι λέει, γράψτε μου κάτω στα comment. Εντάξει, τι λέει μετά, το ξέρω, κοίτα πως είναι η κάμερα πούμε. Και οι ηλικοί μου πεινάνε, τα προβλήματα μου λάνε. Και από ό,τι ξέρω στην υποτροφία το τραγούδι πάει καλά, αλλά όχι, πάει καλά το τραγούδι. Είναι και η Φουρέιρα παιδιά τώρα, κάνετε καλά για τη Φουρέιρα παιδιά. Ελάτε θα κάνετε, γιατί ο Sinboy έβαλε τη Φουρέιρα μέσα. Υπάρχουν πρόστιχα και τέτοια από τη Φουρέιρα που κουνάει τα οπίστια της. Και το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι μαλακίες. Ξέρω, θα παίζω μπάσκετ με ένα φίλο μου, τον Steve McQueen.
θα πάω κάτω το απογευματάκι στο ένα σχολείο. Να δείτε π.χ. αλλά δεν μπορώ να ανεβώ εκεί πέρα, να βρούμε κανένα κάδο, να ανεβούμε. Και να πω, τα πρόβατα μιλάνε, οι λύκοι μου περνάνε, μιλάνε. Ρε σύμποη, δεν το έχεις ρε, ούτε εγώ δεν το έχω, πλάκα κάνω. Το έχεις ρε φίλε, πας στην κατιά. Ωραία, σε 5 δευτερόλεπτα κλείνει το βίντεο. Κάντε subscribe, κάντε like, αν σας άρεσε. Τι άλλα, αυτά, εγώ. Ωρε, πολύ ζέστη ρε παιδιά. Κάντε πανάκια, οι εξετάσεις τελείωσαν, Εντάξει, τελείωσαν. Οι εξετάσεις τελείωσαν. Άλλο που πατών μενάζει, πετροπή. Ωραία, το βίντεο κλείνει παιδιά. 5, 4. Stop, κάτι θέλω να πω. Τίποτα. Είμαι λίγο ενευριασμένος κιόλας. Πολύ ενευριασμένος. Γιατί η μαλακία πάει σύννεφο. Ειδικά στην νεολαία, τώρα στην ηλικία μου π.χ. Που κάποιοι... Δηλαδή, ξέρω μία φίλη μου, δύο φίλες μου, όχι, δύο φίλοι μου π.χ. βάλε ένα... Τη Σοφία μου π.χ. Μια Σοφία. Είχε έναν γκόμενο. Χώρισαν. Και της λέω εντάξει, δεν πειράζει και αυτά και αυτά. Και τα ξαναφτιάχνουν. Δηλαδή μέσα σε 2-3 ώρες τα ξαναφτιάχνουν. Και δηλαδή η Σοφία χώρισε το Χρήστο. Άντε να μιλήσουμε λίγο πούστικα τώρα γιατί τα πήρα γάμο το κουτάνα μου. Χωρίς καπέλο τώρα θα μιλήσουμε. Και η φίλη της, η καλύτερη φίλη της νομίζω είναι η Ιωάννα, και η Ιωάννα που είχε ένα γκόμενο. Αγαπιόντουσαν αυτοί και χώρισαν κι αυτοί. Άντε πάλι. Και η Ιωάννα τα έφτιαξε με τον γκόμενο της καλύτερης φίλης της, τον Ζακί, τον Χρήστο. Και η Σοφία που ο γκόμενος της τα έφτιαξε με την καλύτερη της φίλη, την Ιωάννα. Η Σοφία τα έφτιαξε με τον Αλέξανδρο. Όχι εμένα, έναν άλλον, μαλάκα. Δηλαδή, να πάω να βγεις παραλία. Γεια σου Ιωάννα. Ο γκόμενός μου ρε, τι λέει καλά. Καλά ρε, να σου δώσω ένα φρέγκο. Σπανούλης. Γι' αυτό μη κάνετε σχέσεις. 14 χρονών κάντε. 13. Αυτή πάει με ένα μαλάκες, πάει. Τάξη πάει. Εκτάξη πάει. Οι λύκοι μου πεινάνε, τα πρόβατα μιλάνε, στα χέρια μου τι γράφουνε. Bye!